Είμαστε εδώ με μια πολύ καλή φίλη. Δεν την ξέρω καιρό, αλλά μου είναι πολύ αγαπητή. Μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά της και νομίζω ότι θα σας αρέσει και εσάς πάρα πολύ. Είναι η Alice Παλουλιάν που έχει το Alice Star, ένα πολύ πολύ όμορφο μαγαζί στο κέντρο της Αθήνας, λίγο πιο έξω, στο Νέο Κόσμο, και μας έχει φέρει εδώ να μας δείξει τα υπέροχα γούρια παύλα κοσμήματα που δημιουργεί σε μια οικογενειακή επιχείρηση, από ό,τι ξέρω, Alice. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πολύ. Πες μου, τι όμορφα πράγματα καταρχήν είναι αυτά που έχετε φτιάξει και πού μπορούμε να τα βρούμε. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι είναι όλα χειροποίητα. Τα περισσότερα τα έχουμε σχεδιάσει εμείς, οικογενειακώς. Καιρό σκεφτόμαστε για να δημιουργήσουμε κάτι πρωτότυπο και όμορφο που θα αρέσει στον κόσμο. Θα τα βρείτε στο κατάστημά μας, στο Νέο Κόσμο, ή στην ιστοσελίδα μας. Που βλέπετε αυτή τη στιγμή στις οθόνες σας, να το πούμε και αυτό, γιατί πολύ σημαντικό. Πες μου κάτι, Alice. Από ό,τι ξέρω και μου έχεις πει και εσύ, έχεις ασχοληθεί από πολύ μικρή με το κόσμημα. Ναι. Μίλησε μου λίγο για την ιστορία. Ο μπαμπάς σου ήταν στο χώρο του κοσμήματος, Ο μπαμπάς μου ήταν χρόνια έμπορος χρυσών κοσμημάτων στα κοσματοπολία στην περιοχή Αθήνα και Πειραιά. Και εγώ, επειδή μεγάλωσα μέσα σε όλο αυτό, το να βλέπω κοσμήματα και είμαι πολύτιμους λίθους, ό,τι χάντρα έβρισκα, γιατί με χάντρα θα ήταν, προσπαθούσα να φτιάξω τα δικά μου κοσμήματα. Μεγαλώνοντας βέβαια, ήθελα να ακολουθήσω και κάτι άλλο, όπως σχεδιάστρια μόδας, και προσπάθησα όλα αυτά να τα συνδυάσω. Ήταν εύκολος ο συνδυασμός, σου βγήκε πιο εύκολα το art κομμάτι? Είναι πιο εύκολο στο θέμα της αισθητικής και της χρωματολογίας, γενικά σαν αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά όμως προτίμησα να συνεχίσω, γιατί είμαι πολύ της οικογενειακής επιχείρησης, είμαι υπέρ, και έτσι τελειώνοντας τη σχολή Βελουδάκη, μπήκα μαζί με τον πατέρα μου να συνεχίσω δίπλα του και να μάθω ακόμα πιο πολύ, μεγαλώνοντας πια, τη δουλειά αυτή. Από το 1999 μπήκα σε αυτή τη δουλειά με τον πατέρα μου στο εμπόριο των χρυσών κοσμημάτων στα κοσματοπολία, και από το 2005 που είχαμε ένα οικογενειακό χώρο στο Νέο Κόσμο, άνοιξα το δικό μου χώρο και επεκταθήκαμε και σε αυτό το κομμάτι των γουριών και σε μπομπονιέρα, και σε κοσμήματα και στα ειδικά κοσμήματα που είναι για ναυτικούς, surfers, πιλότους. Αυτά μπορεί να έρθει κάποιος και να σας τα κάνει παραγγελία, ή έχετε κάποια κομμάτια και τα δειγματίζετε εκεί? Πάντα έχουμε εμείς κάποια σαν δείγματα και κάποια δικές μας ιδέες που παρουσιάζουμε εμείς. Ναι, κάποιος μπορεί να φέρει ένα δικό του σχέδιο, να το περάσουμε από κομπιούτερ, να κάνουμε το γραφιστικό κομμάτι και να το βγάλουμε μετά είτε σε μέταλλο είτε σε ασήμι. Άρα καταλαβαίνω ότι έχετε και εταιρικό δώρο. Ναι, βεβαίως, υπάρχει και εταιρικό δώρο. Βέβαια, υπάρχει στο μυαλό του καθενός εταιρικό δώρο, αυτό το δερμάτινο. Πλέον το εταιρικό δώρο όμως μπορεί να είναι και κάτι όπως είναι αυτά, που μπορεί να μπει στο γραφείο. Να μπει στο γραφείο, εδώ μπορεί να μπει μέσα το λογότυπο της εταιρείας, παραδείγματος χάρη, και μετά αυτό το τύπου μενταγιόν μπορεί να γίνει είτε μπρελόκ, είτε κόσμημα, είτε μπορεί να γίνει επιτραπέζιο, είτε κάποια άλλη μορφή. Και συνήθως, επειδή είναι και πιο μοντέρνο αυτό, το προτιμούν περισσότερες εταιρείες πια. Έχουν φύγει από το κλασικό, γιατί είναι και πιο χρηστικό. Δηλαδή, έχω δει σε πάρα πολλές εταιρείες στελέχη που έχουν στο γραφείο τους κάτι τέτοιο. Ναι. Πέρα δηλαδή δεν είναι μόνο γούρι, αλλά είναι και ένα πολύ ωραίο στολίδι. Πάμε λίγο να δείξουμε τα γούρια μας. Λοιπόν, να μιλήσουμε για ένα-ένα ξεχωριστά και να μου πεις λίγο από τι περιλαμβάνεται. Πάμε λίγο από τα ακριανά μας, τα χρωματιστά μας με τα πράσινα και τα κόκκινα. Εκεί είναι τα εντελώς χριστουγεννιάτικα. Όπως βλέπετε και τα χρώματα μας πηγαίνουν στα Χριστούγεννα, κόκκινο-πράσινο είναι το χρώμα των Χριστουγέννων, και το δεντράκι, το μποτάκι, είναι όλα αυτά, είναι ασημένια, χειροποίητα, για πιο πολύ χριστουγεννιάτικο ύφος. Και εντάξει,
μην απορούμε ότι γενικά το χριστουγεννιάτικο είναι ένα συγκεκριμένο θέμα, δεν μπορούμε να ξεφύγουμε ποτέ από αυτό. Ναι. Θα είμαστε πάντα στο δέντρο, στην καμπάνα, στον Άγιο Βασίλη. Ό,τι και να σκεφτούμε, άντε και στο ρότι, δεν μπορούμε να βρούμε κάτι πιο καινούριο ή κάτι πιο νέο. Μετά όμως όταν πάμε πλέον για τη νέα χρονιά και πλέον ο σκοπός μας είναι το γούρι πια να μένει όλη τη χρονιά. Για την καλοτυχία που λέμε. Για την καλοτυχία βέβαια και να είναι και πιο ουδέτερο και σαν χρώμα και σαν σχέδιο, έτσι ώστε άμα το αφήσουμε πάνω στο τραπέζι μας ή πάνω στο εργασιακό μας χώρο να μπορεί να ταιριάζει απόλυτα όλη τη χρονιά. Εγώ έχω φορέσει ήδη, δεν το βλέπω απλά. Το καταπληκτικό αυτό γούρι, το οποίο δείχνει τον αριθμό 13 και μεταπηδάμε και στο κομμάτι του κοσμήματος πια. Όχι μόνο το γούρι αυτό καθ' αυτό, αλλά το γούρι σαν κόσμημα. Το γούρι σαν κόσμημα και είναι και αυτό αυτό. Ένα πολύ ωραίο εδώ, φανταστικό κόσμημα. Μια καρδούλα μέσα με το 13. Πλέον το γούρι το κάνουμε και κόσμημα για να μπορούμε και να το φοράμε. Να νιώθουμε την τύχη της νέας χρονιάς, αλλά και αν είναι και δωράκι, να νιώθουμε και την άβρα του ανθρώπου που μας έκανε το γούρι αυτό δώρο. Και προσπαθούμε και πάλι τα σχέδια να είναι ουδέτερα, όμορφα, απλά και προσιτά. Ωραία. Επειδή εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά που δείχνουμε αυτή τη στιγμή, που είναι τα τυρκουάζ, πολύ πρωτότυπο συνδυασμός, ότι το τυρκουάζ, ναι. Με το καφέ του, με όλα τα υπόλοιπα στοιχεία, είναι το χρώμα του κόκκινου χρυσού. Αυτό, τι μέταλλο είναι αυτό? Λοιπόν, είναι ναι, είναι ασήμι, είναι το ροζ χρύσωμα. Έχει δηλαδή χαλκό μέσα και είναι το ροζ χρύσωμα. Είναι πάρα πολύ στη μόδα τα τελευταία χρόνια. Προσωπικά, αν με ρωτάς, θεωρώ ότι είναι το απόλυτο χειμερινό χρώμα στα κοσμήματα. Δεν έχει την ψυχρότητα του λευκού, ίσως το κλασικό του χρυσού. Το ροζ είναι πιο ενδιάμεσο, ταιριάζει απόλυτα πάνω μας μέσα στο χειμώνα. Είναι πολύ ουδέτερο, είναι πολύ όμορφο, πολύ αρμονικό. Δική μου άποψη. Συμφωνώ με τη δική σου, απόλυτα. Τώρα όσο αφορά το τουρκουάζ και το καφέ, για μένα έτσι φέρνει λίγο θάλασσα με φύση μαζί. Είναι πολύ ουδέτερος συνδυάζει δύο όμορφα πράγματα. Ναι. Ενώ το μπορντό είναι πιο εξειδικευμένο σαν χρώμα, δηλαδή είναι πιο χειμωνιάτικο, πιο χριστουγεννιάτικο, σου κάνει πιο γιορτινό. Πιο χειμωνιάτικο. Πιο χειμωνιάτικο. Βέβαια το προτιμώ το μπορντό από το κόκκινο. Και αυτό είναι πολύ γλυκό. Κοίταξε τι όμορφο χρώμα, τι γλυκό που είναι. Ναι. Προσπαθούμε να βρούμε και ωραία υλικά. Τα πιο μικρά μας. Τα πιο μικρά, τα οποία αυτά μπορούν να γίνουν επιχειρηματικά δώρα και κοσμήματα. Είναι πιο μικρά, είναι πιο προσιτά και γενικώς προσπαθούμε να έχουμε μια γκάμα για όλες τις ανάγκες τις μέρες των Χριστουγέννων και των εορτών. Αν κάποιος θέλει να κάνει μια παραγγελία για γούρια, πόσες μέρες πριν πρέπει να σας την παραγγείλει? Επειδή είναι χειροποίητα, καλό θα είναι να είναι τουλάχιστον 2 εβδομάδες πριν. Δίνετε και σε πολύ γνωστά κοσματοπωλεία, δηλαδή τη δουλειά σας θα τη βρούνε και σε άλλα καταστήματα πέρα από το δικό σας, έτσι δεν είναι? Ναι. Δίνουμε χοντρική σε κάποια πολύ μεγάλα κεντρικά κοσματοπωλεία, τα οποία θα ήθελα να μην αναφέρω. Βεβαίως. Που είναι παλιοί μας πελάτες, αλλά και νέοι πελάτες. Έχουν προτιμήσει και τους άρεσε πολύ η δουλειά μας και η συνεργασία μας και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Έχετε μια πολύ ιδιαίτερη ταυτότητα, οπότε όπου και αν πάμε, σε όποιο κοσματοπωλείο και αν πάμε, αν τα δούμε θα τα αναγνωρίσουμε σίγουρα. Να είσαι και εσύ σίγουρη γι' αυτό. Μου αρέσει και πολύ που έχεις παντρέψει το μπλε. Το μπλε το σκούρο, με κάποια γούρια ματάκια που έχεις βάλει και το καραβάκι. Έχεις ταιριάξει διάφορα στοιχεία μαζί. Ναι, οικογενειακώς είμαστε πελάτρες της θάλασσας. Μας αρέσει πολύ. Προσπαθούμε αυτό που σου είπα, να έχουμε και μια γκάμα και στα χρώματα. Το μπλε σκούρο σίγουρα σε πηγαίνει στο μάτι. Να μην ματιάζεται δηλαδή κάποιος, έτσι. Να μην ματιάζεται. Να μην ματιαζόμαστε, γι' αυτό είναι. Γιατί ό,τι μπλε θεωρούμε ότι είναι το χρώμα του ματιού. Οπότε, γενικότερα εμείς εδώ οι Έλληνες, επειδή το έχουμε το μάτι και το με μάτιασες και τη Βασκανία γενικότερα, δημιουργούμε και πάρα πολύ ωραίους συνδυασμούς με τα ματάκια.
Εδώ εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Το είναι ένα όστρακο. Απλά έχει περάσει και το λέμε όλη φίλτιση. Ναι. Α, δεν είναι φίλτιση. Όχι, δεν είναι. Το φίλτιση είναι ελεφαντόδοντο. Λοιπόν, αυτό είναι όστρακο. Είναι ένα μεγάλο, το Mother of Pearl λέγεται, και εκεί μέσα βγαίνει το μαργαριτάρι. Και παίρνουμε αυτό δηλαδή και φτιάχνουμε. Με μια ειδική επεξεργασία, το κόβουν σε διάφορα σχέδια, περνάνε και μια στρώση από πάνω γυαλιστική και πλέον υπάρχουν σε πάρα πολλά σχέδια και τα βάφουν και σε χρώματα. Ναι, το έχουμε δει πολλές φορές το είναι βαμμένο. Πολύ ωραία. Και επίσης έχουμε και τα κοσμήματά μας, τα οποία φοράμε και εμείς οι δύο. Αυτό είναι ρόδι και μέσα εδώ έχουμε γράψει το 2013, αλλά το έχουμε κάνει πάρα πολύ μικρό και διακριτικό. Αυτό είναι ένα μικρό δείγμα για τους άντρες, γιατί πάντα οι αγαπημένοι μας άντρες έχουν άλλο γούστο και προσπαθούμε να δούμε και κάτι για το αντρικό δώρο. Οπότε αυτό που είναι μπρελόκι είναι πολύ πιο προσιτό για κάποιον άντρα, ενώ τα υπόλοιπα, αυτά εντάξει, είναι άκρως γυναικεία. Ναι. Να δείξουμε και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ που είπαμε πριν. Το τετράφυλλο. Κοίτα τι ωραία που γυαλίζουν οι χάντρες. Είναι πάρα πολύ ωραίες χάντρες. Προσπαθούμε να βρούμε όμορφα υλικά, προσιτά. Πάνω απ' όλα μας νοιάζει η ποιότητα. Δεν πάμε, να το πω έτσι ψυχρά, για το κόστος. Μας ενδιαφέρει να παρουσιάσουμε μια όμορφη δουλειά. Είναι όλα φτιαγμένα πραγματικά με αγάπη, με πάρα πολύ ψάξιμο και προτιμάμε ελληνικά προϊόντα. Προτιμάμε πάρα πολύ ελληνικά προϊόντα. Αυτός είναι και ο σκοπός πια. Ναι. Στις μέρες που βρισκόμαστε και στις μέρες που διανύουμε, σκοπός είναι λίγο να συσπηρωθούμε και να προσπαθούμε να δούμε να φτιάξουμε πράγματα μόνοι μας, εδώ. Βεβαίως. Εγχώρια. Τα εργαστήρια είναι ελληνικά, είναι όλοι συνεργάτες, είναι φίλοι, οι προμηθευτές μας που παίρνουμε τις χάντρες. Προσπαθούμε να είναι ό,τι πιο ελληνικό μπορούμε να βρούμε. Άλης μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ την ευκαιρία που μου δώσατε. Πράγματα που μας έχεις φέρει είναι μοναδικά. Όσοι θέλετε να προμηθευτείτε για τα δώρα σας, κάποιο από τα συγκεκριμένα γούρια που είδατε, μπορείτε να επικοινωνήσετε με την Άλης στην ηλεκτρονική διεύθυνση που βλέπετε αυτή τη στιγμή και να παραγγείλετε ό,τι θέλετε για όποιον θέλετε. Οι τιμές είναι οικονομικές, ξεκινάνε από τι τιμές, από 15 ευρώ λιανικής. Στη χοντρική φυσικά είναι πολύ πιο οικονομικό. Οπότε καλό θα είναι όσο πιο γρήγορα τα παραγγείλετε, τόσο πιο γρήγορα θα είναι στα χέρια σας. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σε ξανά έχουμε και άλλη φορά, γιατί εμείς τους ανθρώπους που αγαπάμε θέλουμε να τους φιλοξενούμε στις εκπομπές μας, το είπα, ξανά και ξανά. Οπότε καλή χρονιά σου ευχόμαστε. Καλή χρονιά. Και θα τα πούμε από το νέο έτος. It's gonna be a long and lonely Christmas without you. Missing you, my darling, in the... Οι προτάσεις μας, όπως είδατε για τα γούρια φέτος, είναι πολλές. Σημασία όμως δεν έχει το γούρι αυτό καθ' αυτό, αλλά η θετική ενέργεια αυτού που το προσφέρει. Καλή χρονιά σε όλους. Santa baby, slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, and hurry down the chimney tonight.